Γεια σας, τι κάνετε? Αντώνης εδώ, ένα από τα τρία μέλη της ομάδας GRMC Gamers. Το MC βγαίνει από το Minecraft, το GR από το Greece, το Gamers από το Gamers. Και αυτό είναι το πρώτο βίντεο στο κανάλι. Οπότε, στην ουσία, είμαστε μια ομάδα, τρία παιδιά. Και με λίγα λόγια απλά λατρεύουμε το Minecraft. Και μας αρέσει να κάνουμε βίντεο σε αυτό. Και αυτό είναι το πρώτο βίντεο. Και όπως βλέπετε είναι φυσικά Minecraft. Και αυτό θα είναι και το κύριο θέμα, ίσως και το μόνο θέμα του καναλιού. Οπότε αν δεν σας αρέσει το Minecraft, μην χάσετε καν το χρόνο σας να κάθεστε να κοιτάτε το κανάλι. Και λίγο πολύ αυτά. Και αυτή είναι μια σειρά survival που λογικά θα ξεκινήσουμε και θα την κάνουμε και μόνιμη στο κανάλι. Γιατί είναι κάτι αρκετά καλό για μια μόνιμη σειρά και πολλοί θα το ήθελαν, φαντάζομαι. Οπότε ας ξεκινήσουμε, ας πάρουμε το αρχικό σεντούκι. Και ξεκινήσαμε καλά με ξύλινο τσεκούρι και ψαμιά. Και απλά σπάμε το σεντούκι. Και για αρχές μαζέψουμε λίγο ξύλο. Με έχει βγάλει σε μια αρκετά καλή περιοχή. Κάπου εκεί πίσω εδώ και λύκους νομίζω, πάω να κοιτάξω. Ναι, νομίζω εδώ πέρα έχει και λύκους. Και ναι, ήμουν σωστός, εδώ πέρα έχει και λύκους. Οπότε κάπου εδώ κοντά να χτίσουμε το σπίτι μας, γιατί θα είναι αρκετά χρήσιμη λύκη στο μέλλον. Έχει ποτάμι εκεί. Δεν ξέρω τι θα κάνουμε, θα δούμε. Λογικά ή θα πάω να κάνω σπίτι στο ποτάμι, γιατί πάντα μου αρέσει να κάνω σπίτια στο ποτάμι. Λογικά θα το δείτε και στη συνέχεια. Ή θα το κάνω πάνω στην κορυφή του βουνού. Ας φυτέψουμε και το δέντρο, γιατί όχι. Ας φυτέψουμε και αυτό. Ναι, και μου αρέσει πολύ αυτή η περιοχή, οπότε λέω να το χτίσω εδώ. Μιας και έχει και εδώ ποτάμι. Αλλά μου τους πάει γιατί έχει gravel, αλλά... Όχι, θα βρούμε καλύτερη περιοχή. Πάμε να βρούμε καλή περιοχή. Θέλω να βρω μια ωραία μεριά στο ποτάμι κατά κάποιο τρόπο. Ή... ένα ωραίο βουνό. Ή καμιά σπηλιά καλή θα ήταν. Οπότε πάμε να πάρουμε εκεί το sugarcane. Αλλά δεν θέλω να απομακρυνθώ πολύ από το spawn, γιατί εκεί πέρα ήταν λύκοι και... εντάξει. Γιατί να χάσουμε λύκους. Τζαμπαλίκι. Ναι, και μου αρέσει αρκετά αυτή η κορυφή του βουνού. Minecraft, μην κολλάς. Οκ, σταμάτησε νομίζω. Ελπίζω, εύχομαι. Και... ας χτίσουμε... γιατί άρχισε να κολλάει. Μισό λεπτό, κόβω λίγο το βίντεο για να δω γιατί κολλάει και επιστρέφουμε σε λίγο. Και επιστρέψαμε, δεν ξέρω γιατί μου κόλλαγε τόσο. Λοιπόν, για αρχή θα χτίσουμε μια ξύλινη αηδία. Μόνο και μόνο για να επιβιώσουμε τις πρώτες νύχτες. Μετά θα χτίσουμε ένα σπίτι της προκοπής. Αλλά για αρχή και η ξύλινη αηδία καλή είναι. Είναι ακόμα τα αρχικά στάδια του Minecraft, ξέρετε. Και το πετύχαμε. Και λογικά, αφού μαζέψω κάμποσα πολλά πράγματα, θα χτίσω ένα σπίτι που χτίζω κάθε φορά στο survival. Και θα το δείτε λογικά. Και συνήθως μου βγαίνει πάρα πολύ ωραίο. Και κάθε φορά το χτίζω διαφορετικά. Ας πούμε, τη μία φορά το χτίζω με σανίδες και cobblestone. Την άλλη φορά με πέτρα, ξέρω εγώ, και quartz, με διάφορα τέτοια. Τώρα δεν ξέρω, θα δούμε με τι θα το χτίσω αυτή τη φορά. Λογικά μου κάτι φθηνό, γιατί δεν είναι κάτι κανένα ιδιαίτερο survival. Είναι απλά ένα survival κλασικό στο Minecraft. Και νομίζω είναι ώρα για ξύνα. Ας κάνουμε εδώ μια τρύπα, καλά είναι. Γιατί όλοι οι καλοί άντρες κάβουν το ψωμί τους και μετά το τρώνε. Επιτέλους. Υπάρχει με πολύ μικρή πιθανότητα να μην ακούτε τον ήχο του Minecraft. Αν ισχύει αυτό, θα δω πώς μπορώ να το διορθώσω.
Και στα υπόλοιπα βίντεο δεν θα γίνεται αυτό, απλά χρησιμοποιώ και ένα καινούριο πρόγραμμα. Οπότε δεν το ξέρω πολύ καλά και δεν ξέρω τι ακριβώς θα μπορούσε να γίνει. Οπότε πάνω κάτω αυτά. Για το κανάλι τίποτα άλλο να σας πω. Όχι. Άμα σας αρέσει το Minecraft και σας αρέσουν και τα βίντεο, γιατί να μην κάνετε subscribe, δεν καθόλου κόπος, απλά κάνετε ένα κλικ ή ακουμπάτε την οθόνη αν είστε σε tablet ή κινητό, γιατί όχι. Λίγο πολύ αυτά, απλά μαζεύουμε πέτρα. Και λίγο coal να βρίσκαμε, δεν θα μας χάλαγε. Fuck. Ανέβα πάνω γρήγορα. Μπράβο, Αντώνη. Τη μόνη φορά που δεν θέλαμε να πέσουμε σε σπηλιά, πέσαμε σε σπηλιά. Τρομερή τύχη. Όρισα πόρο γαμώτη, γιατί να είμαι τόσο γκαντέμις. Βρήκα κι εγώ να χτίσω τη μοναδική τρύπα πάνω από μια σπηλιά. Αυτό έχει και τα καλά του. Α, και είναι και τρομερή η σπηλιά από ό,τι βλέπετε. Έχει τα καλά του, έχει και τα κακά του. Και δεν βλέπω να έχει σπηλιά καθόλου κάρβουνο. Fuck. Οκ. Εύκολο ήτανε. Και βρήκαμε λίγο iron, οπότε γιατί όχι. Μισό λεπτό να ανεβάσω τη φωτεινότητα να βλέπετε καλύτερα. Μάλιστα. Πού να, εντάξει. Στο full είναι η φωτεινότητα. Οπότε αν δεν βλέπετε δεν μπορώ να κάνω κάτι. Δοκιμάστε να ανεβάσετε τη φωτεινότητα της συσκευής σας. Μπορεί να βοηθήσει. Εντάξει, βρήκαμε και κάμπος iron. Αυτό δεν είναι το σκηνή της αράχνης. Έχει λάβα εκεί, αλλά δεν θέλω να πάω να κοιτάξω. Θα κοιτάξουμε μετά. Τίποτα από εδώ. Λίγο iron, γιατί όχι. Μπορεί να μ' ακούτε κάπως κουρασμένο κατά κάποιον τρόπο. Είναι επειδή η ώρα είναι 12 και 18. Βασικά είναι 00 και 18 στο ρολόι, να φανταστείτε. Δεν είναι και καλύτερη ώρα να κάνουμε βίντεο. Αλλά ακούγομαι και έτσι επειδή είναι το πρώτο μου βίντεο. Και είναι κάπως άβολο να κάθεσαι να μιλάς σε ένα τίποτα ενώ παίζεις Minecraft. Αλλά θα συνηθίσω και τα βίντεο θα γίνονται όλο και καλύτερα. Οπότε αν δεν σας αρέσει αυτό το βίντεο, κοιτάξτε μια φορά στο μέλλον το κανάλι, μπορεί να σας αρέσει κάποιο βίντεο περισσότερο. Γιατί όχι. Και γαμώ τα φύλλα μου, δεν μπορώ να πηδήξω. Και ακόμη δεν αρχίσαμε. Ούτε μια μέρα δεν αντέξαμε και νόμιζα ότι έχασα το σπίτι μου. Αλλά όχι, το βρήκα. Όλα καλά. Και πρώτη φορά βρίσκω iron χωρίς να βρω έστω και λίγο κάρβουνο. Όχι ότι με χαλάει, αλλά μου κάνει εντύπωση. Και μάλιστα, achievement, χαίστηκα. Πιστεύω ότι τα πιο σπαστικά πράγματα στο Minecraft είναι τα saplings. Για κάποιο λόγο πάντα τα μισούσα. Δεν ξέρω γιατί, αλλά δεν, ποτέ. Είναι ένα αιώνιο μίσος που δεν πρόκειται ποτέ να προσπεράσω. Και το σπίτι μας έχει αρχίσει να φαίνεται σκατά, αλλά θα προσποιηθούμε ότι είναι ωραίο μόνο και μόνο για να νιώθουμε καλύτερα. Και ας ξεκινήσουμε με ένα pickaxe. Και πρέπει να βρω πρόβατα. Και νυχτώνει ήδη γαμό. Α, πρόβατα. Φακ, θα χάσω ζωή. Φακ, έχασα ζωή. Έλα εδώ μωρή καριόλικο. Πέθανε. Οκ, και το Minecraft πάλι άρχισε να λαγκάρει για κάποιο λόγο. Έλα, να χρειαζόμαστε. Σε παρακαλώ. Ναι. Ωραία, έχει άλλο ένα, αλλά δεν χρειάζεται να το σκοτώσουμε. Θα κρατήσουμε αυτά για μετά. Και νομίζω είδα ένα σκελετό. Όχι, δεν είδα κανένα σκελετό. Καλό αυτό. Καλή φάση. Χτίζουμε ένα κρεβατάκι.
Δεν νομίζω να άρεσε σε κανέναν το Minecraft αν δεν είχε κρεβάτια. Πραγματικά όλοι θα το μισούσανε. Το πιο σπαστικό πράγμα είναι να μην έχει κρεβάτι και να έχει μείνει τη νύχτα έτσι. Να προσπαθεί να επιβιώσει. Ενώ ξέρει ότι κάποτε θα πεθάνει έτσι από κάτι εντελώ άκυρο που δεν περίμενε να σου έρθει από πίσω. Και γιατί να μην κάνουμε και ένα iron σπαθάκι, μια και έχουμε τώρα τον μπόλικο iron. Και μια ψαλίδα για τα προβατάκια κάτω. Κάτι θέλω να κάνω εγώ, αλλά δεν θυμάμαι τι. Αν ήταν σημαντικό θα το θυμόμουν. Όχι, σημαντικό πρέπει να ήταν γιατί το θυμάμαι. Αλλά δεν θυμάμαι τι ήταν. Δεν ξέρω τι είπα μόλις. Πάω να εξερευνήσω κι άλλο τη σπηλιά εκεί που λέγαμε ότι είχε τη λάβα, αλλά τελικά δεν πήγαμε για κάποιο λόγο που δεν θυμάμαι ποιον. Ξεχνάω εύκολα. Ναι. Μ' αρέσει και κάτω πάω. Iron. Μόνο 2 καλύτερο το τίποτα. Ωραία, δεν έχει μπόλικο. Προσπαθώ να θυμηθώ τι άλλο έχω να πω. Αλλά νομίζω ότι ήταν σημαντικό το είπα. Οπότε τώρα μπορούμε απλά να αράξουμε και να απολαύσουμε λίγο Minecraft. Ελπίζω. Και αυτά πάνω κάτω τώρα. Απλά παίζουμε Minecraft. Ναι, μάλλον. Να τη λάβα. Κάρβουνο. Ναι. Η έλεγχη είναι το Minecraft. Το κάρβουνο δεν το... Πολύ που χαίστηκα βασικά για το κάρβουνο. Για την εμπειρία το θέλω περισσότερο. Και για ποιο λόγο έχει λάβα τόσο ψηλά. Οκ, αντίο λάβα. Και ας σωάξουμε 4 ποσούς, γιατί όχι. Και μετρώ το δάχτυλό μου μισό λεπτό. Και όλα καλά. Οκ, το μετρώ το δάχτυλό μου ακούστηκε κάπως ανώμαλο, αλλά δεν το εννοούσα έτσι. Ναι, επειδή νομίζω ότι βαριέστε να κάθεστε να με βλέπετε να μαζεύω το κάρβουνο, θα κόψω το βίντεο και θα επιστρέψω μόλις το μαζέψω. Σχεδόν τελείωσα να μαζεύω το κάρβουνο. Ελπίζω τουλάχιστον. Έχουμε μαζέψει 56 κάρβουνα, πιστεύω εντάξει. Θα μας κρατήσουν για μια αιωνιότητα. Τουλάχιστον. Και νομίζω έχει κι άλλο πάνω, απλά δεν νομίζω να χόρεξε να το μαζέψω. Οπότε είδα λίγο iron εκεί, είναι καλά είδα. Και δεν θυμάμαι πώς να βγω. Κάρβουνο. Γιατί όχι. Όπα, ακούω προβατάκια. Ναι, τι ήθελα να πω. Α, θυμήθηκα τι θέλω να πω. Πολλοί από εσάς μπορεί να δείτε στον τίτλο που θα λέει Vanilla στο εδώ κάτω. Minecraft Vanilla Survival, κάπως έτσι θα το ονομάσω λογικά. Να ξέρετε, το Vanilla σημαίνει απλά χωρίς modes, δηλαδή έτσι και το Minecraft. Χωρίς modes, χωρίς κωδικούς, χωρίς τέτοια. Όχι. Μπορεί να είναι και με κωδικούς, αλλά συνήθως δεν είναι. Οπότε μην αναρωτιέστε με αυτό. Και δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο περίεργα νιώθεις όταν απλά κάθεσαι μπροστά από μια οθόνη και μιλάς στο τίποτα. Είναι τρομερά... Νιώθεις τόσο άβολα. Είναι κατά κάποιον τρόπο νιώθεις σαν να ντρέπεσαι τον εαυτό σου, αλλά... Εντάξει, συνηθίζεται εύκολα. Από ό,τι έχω ακούσει από κάτι φίλους μου που έχουν διάφορα κανάλια στο YouTube. Θα βάλω μερικούς από αυτούς στο description. Ακούστηκε πολύ επαγγελματικό αυτό. Description, μου αρέσει. Θα το λέω συχνότερα. Τι ήθελα να φτιάξω εγώ. Ήθελα να τα φυλάξω. Όχι, ψαλίδα έφτιαξα. Ήθελα να φτιάξω κουβά. Για να ξεκινήσουμε να κάνουμε μια φάρμα. Οπότε εκεί κάτω νομίζω έχει νερό. Fuck. Α, μεγάλο στο δέντρο. Όχι. Βλέπω από εκεί κάτω. Ωραία, πάμε να μαζέψουμε το δέντρο.
Είδατε, μας αγαπάνε τόσο τα δέντρα, μας αγκαλιάζουν, θέλουν αγκαλίτσα. Αυτά είναι δέντρα, όχι σαν τα άλλα τα φλόρικα. Σκάσε ψωρό πρόβατο. Δεν ξέρω αν το ακούτε, αλλά κάνει ένα πρόβατο ήχος και μου σπάει τα νεύρα. Και θέλουμε και λίγα κίτρινα λουλούδια. Θα δείτε στη συνέχεια γιατί. Πάμε να κουρέψουμε πρόβατα. Τώρα που το θυμήθηκα. Πού τα ακούω, αλλά δεν τα βλέπω. Δεν πειράζει. Πρέπει να έχει και πιο κοντά. Θα έχει και πιο κοντά λογικά. Και Minecraft γιατί εξαφανίζει τα πράγματα. Οκ. Μάλιστα. Και το Minecraft αποφασίζει να μην είναι καλό μαζί μου σήμερα. Και να μου κολλάει απίστευτα και να μου κάνει διάφορα bugs τα οποία δεν θα έπρεπε. Οκ, Minecraft, σε παρακαλώ σταμάτα να κολλάς. Μπράβο Minecraft. Όχι ότι σταμάτησε απλά. Και το κανάλι, ας πούμε, άμα πάτε και κοιτάξετε, δεν έχει ούτε καν εικόνα για εξώφυλλο. Ναι, δεν έχει ούτε καν εικόνα για εξώφυλλο. Να φανταστείτε, σήμερα το πρωί ξεκίνησε. Το σκεφτόμασταν από καιρό πώς να το κάνουμε και τέτοια. Τώρα δουλεύουμε στο intro και τέτοια. Γιατί λέω συνέχεια και τέτοια. Οκ. Τώρα έχουμε και 2 χορτάρια. Φύλλα χορτάρια, όπως θες τα λες. Συνήθως εγώ τα λέω χορτάρια. Όλα. Ό,τι είναι πράσινο στο Minecraft είναι χορτάρια μένα. Και ναι, πάλι έχασα το σπίτι. Εντάξει, το βρήκα. Που είμαι πολύ προκ. Μπορώ να βρίσκω το σπίτι μου έτσι. Και κάποτε πρέπει να το κλείσω γύρω-γύρω. Χρειαζόμαστε άλλο ένα μαλλί. Γαμό. Δεν πρέπει να μαζέψω άλλο ένα. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Ή και όχι. Όχι, θα μαζέψω όλα. Όχι, δεν θα μαζέψω όλα ένα. Δεν ξέρω τι να κάνω. Ας τα φυλάξουμε και θα δούμε. Φέρουμε εδώ το iron ψήσει αυτό. Και ας φάξουμε πανοπλία. Μπράβο Αντώνη, ξέρεις να μιλάς ελληνικά. Ας σφάξουμε πανοπλία. Έτσι είπα πριν. Πολύ φοβάμαι ότι δεν ξέρω να μιλάω. Και τώρα πρέπει να κάνουμε και ένα καπέλο. Και είμαστε κομπλέ. Τι ψήνουμε εδώ είπαμε, ναι, φαγητούλι. Είναι τόσο περίεργο να μιλάω σαν ένα τίποτα. Μέχρι να το χωνέψω, να το ξέρετε, θα το λέω συνέχεια. Θα βαρεθείτε να τα ακούτε αυτό το πράγμα. Λογικά μόλις έρθουν και τα άλλα παιδιά να κάνουν βίντεο, δεν θα είναι τόσο περίεργο γιατί θα μιλάω μαζί τους κιόλας. Οπότε θα είναι κάπως καλύτερα. Και τα άλλα τα παιδιά έχουν κανάλι, τα άλλα 2 παιδιά της ομάδας. Έχουν κανάλι, οπότε αυτοί θα είναι κάπως καλύτερα. Ναι, και πάω στην έρημο χωρίς να έχω φτιάξει φτιάρι. Δεν πειράζει. Και μπορεί να ακούγονται διάφορα πράγματα με τον ήχο περίεργα έτσι. Απλά το καλό μου το μικρόφωνο το έχω δώσει σε ένα φίλο μου για να κάνει ένα δικό του βίντεο στο δικό του κανάλι. Οπότε, ναι. Και το βίντεο είναι σχεδόν 20 λεπτά. Λογικά κάθε βίντεο θα είναι γύρω στα 20 με 25 λεπτά, ώστε να μπορώ να κάνω πολλά για να έχετε. Για να έχετε καβάτζα να βλέπετε εκεί πέρα. Ωραία, και άλλο φαγητό. Και πάμε να κοιμηθούμε. Και πρέπει κάποτε να επιβιώσω για μια νύχτα χωρίς να κοιμηθώ. Και ναι, αυτά λίγο πολύ. Οπότε βάλω νερό εδώ. Δεν έπρεπε να το κάνω μέσα στο σπίτι μου αυτό. Τέλος πάντων, με έπιασε λόγκιγκας νομίζω. Όχι, δεν με έπιασε, καλή φάση. Συνεχίζουμε χαλαρά λοιπόν. Σε ώρα μιλάω συνέχεια. Μιλάω όλη την ώρα. Απλά δεν ξέρω, έχω ένα συναίσθημα που μου λέει μέσα μου, Αντώνη, πρέπει να μιλάς όλη την ώρα. Γιατί είμαι σίγουρος ότι αν δεν μιλάω όλη την ώρα, κάποιος από εσάς θα βαρεθεί και θα βγει, θα κάνει dislike και θα με μισεί για όλη τη ζωή.
Είμαι τόσο σίγουρος. Που το οποίο παίζει να μην ισχύει καν, απλά έχω ένα προαίσθημα. Αλλά εντάξει, πρώτη φορά είναι τώρα. Αρχάριος κι εγώ. Ωραία, τώρα έχουμε ατελείωτο το νερό. Και τι ήθελα να κάνω, φάρμα. Γιατί όχι. Στην κάνουμε εδώ. Λοιπόν είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Χρειάζομαι χώμα. 8, 9. Οπότε φύγει από εδώ. Και θα δείτε γιατί το μετράω αυτό. Ωραία. Φάκ, γιατί δεν υπάρχει μια μεγάλη τρύπα έτσι στη μέση του άκυρου. Ένα, 2, 3, 4, 5. Χαμό. Πρέπει κάποτε να μάθω να παίζω Minecraft έτσι. Εν τω μεταξύ είχα ένα skin, αλλά με το καινούργιο το είχα στο 1,8,8 και για κάποιο λόγο στο 1,8,9 απλά το skin αποφάσισε να εξαφανιστεί για κάποιο λόγο. Και πολλοί μπορεί να μου λέτε γιατί δεν έκανε σε 1,9 gameplay ή αυτή η σειρά γιατί να μην είναι σε 1,9. Λοιπόν, το 1,9 δεν έχει βγει καν ακόμα. Μόλις βγει το 1,9 επίσημα θα το κάνω. Θα μπορούσα να το κάνω με snapshot. Στην ουσία είναι μια πιο πριν πρόσβαση στο 1,9. Κατά κάποιον τρόπο. Όχι κατά κάποιον τρόπο, αυτό είναι. Αλλά άμα το έκανα, επειδή ούτε ή άλλως το 1,9 λαγκάρει πολύ, άμα το έκανα και να έκανα ηχογράφηση, θα λάγκαρε όλος ο κόσμος. Οπότε δεν σκέφτηκα, καλά είναι. Και έτσι και μόλις μπει το 1,9, θα κάνουμε τα update και θα μπούμε να παίξουμε σε 1,9. Οπότε όλα καλά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Γιατί πρέπει να υπάρχει αυτό εδώ το χώμα στη ζωή μου. Δεν μπορούσε να ήταν απλά μια ευθεία να με βολεύει και εμένα να κάνω αυτό που θέλω. Δεν είμαι καν σίγουρος αν ισχύει αυτό, ακόμα αυτό που πάω να κάνω. Αλλά παλιά στο Minecraft ισχύει, τώρα θα δούμε αν ισχύει ακόμα. Και ξέχασα να κλείσω αυτό εδώ. Λοιπόν, 2, 1, 2, 3, 4. Νομίζω να το βάλουμε 4 και ένα εδώ. 1, 2, 3, 4. Και νομίζω είμαστε κομπλέ. Οπότε βάζουμε αυτό εδώ. Και παίρνουμε μία τσάπα. Μπουρουμπου. Και για ποιο λόγο φτιάξα και άλλα ξύλα. Τέλος πάντων. Ναι. Το βίντεο πήγε κιόλας 23 λεπτά. Οπότε λέω να το κλείσω εδώ. Και στην ουσία εδώ απλά μια φάρμα θα έκανα. Και ευχαριστώ που ήσασταν εδώ να δείτε το πρώτο επεισόδιο της σειράς. Και λίγο πολύ αυτά. Καλώς ήρθατε στο κανάλι. Και αν σας άρεσε το βίντεο και θέλετε να δείτε και άλλα βίντεο, κάντε like και subscribe. Και αφήστε στα σχόλια προτάσεις για τα πράγματα που θα μπορούσαμε να χτίσουμε ή για στόχους που μπορούμε να βάλουμε σε αυτή τη σειρά. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο, το ξανά είπα αυτό. Και άντε γεια.